Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα πολύ πανέμορφο δάσος, με πολύ ψηλά δέντρα, ήταν ένα όμορφο τουβινό σπιτάκι. Εκεί μέσα ζούσε μια καλή και νοικοκυρά γριούλα. Μια μέρα έπιασε στο φούρνο της ένα ζεστό και λαχταριστό ψωμάκι. Τι όμορφα που μύριζε! Εκείνη την ώρα περνούσε έξω από το σπίτι μια πεινασμένη σουσουράδα. Μύριζε το ψωμί και της έτρωγαν τα σάλια. Όταν βγήκε η γιαγιά στην αυλή, η σουσουράδα έπεσε μούτρα στο ψωμί. Όταν ήρθε η γιαγιά, την έκασε στα τάση. Θύμωσε πάρα πολύ που άρχισε να την κυνηγάει με μανία. Όσοι θα τελειώσει, έκοψε την ουρά! Παρακαλώ, είπε η σουσουράδα, δώσου μου πίσω την ουρά μου. Όχι, της είπε η γιαγιά. Δεν είναι σωστό να μπαίνεις μέσα στα σπίτια και να αρπάζεις ό,τι βρίσκεις. Αυτό που έκανες ήταν πάρα πολύ κακό. Θα σου δώσω την ουρά αν μου φέρεις το ψωμί που μου έφαγες. Η σουσουράδα τότε πήγε γρήγορα στο φουρνάρι για να την βοηθήσει. Σε παρακαλώ, του είπε, δώσ' μου ένα ψωμί, να το πάω στη γιαγιά που μου δώσει την ουρά. Λυπάμαι, της λέει ο φουρνάρης, αλλά δεν έχω αλεύρι. Έφυγε τότε και πήγε στο Μιλωνά. Σε παρακαλώ, δώσ' μου λίγο αλεύρι, να το πάω στο φούρναρι να μου φτιάξει το ψωμί. Να το πάω στη γιαγιά να μου δώσει πίσω την ουρά. Λυπάμαι, της είπε, αλλά δεν έχω σιτάρι, πρέπει να πας στο γεωργό. Σε παρακαλώ, Γιώργια, δώσε μου λίγο σιτάρι, θα το πάω στο Μιλωνά να μου κάνει αλεύρι, θα το δώσω στο φούρναρι, θα το κάνει ψωμί, θα το δώσω στη γιαγιά να μου δώσει την ουρά. Δυστυχώς δεν έβαξε καθόλου και δεν μεγάλωσε το σιτάρι. Πρέπει να πας να παρακαλέσεις το σύννεφο. Σε παρακαλώ, σύννεφο, μπορείς λιγάκι να βρέξεις, να μεγαλώσει το σιτάρι, να το πάω στο Μιλωνά να το κάνει αλεύρι, να το δώσω στο φούρναρι, να το κάνει ψωμί, να το δώσω στη γιαγιά να μου δώσει πίσω την ουρά. Ο Θεός πρέπει να με δώσει έντελος, εκείνο πρέπει να βγει. Σε παρακαλώ, καλέ μου Θεούλη, κάνε το σύννεφο να βρέξουν. Αχ, καλή μου σουσουράδα, αυτό που έκανε δεν ήταν σωστό, αλλά θα σου δώσω μόνο μία ευκαιρία. Κι έτσι τα σύννεφα άρχισαν να βρέχουν. Και το σιτάρι μεγάλωνε. Και έτσι ο Γιώργος ήταν πολύ χαρούμενος. Ο Γιώργος ξεκίνησε με το τρακτέρ στο Μιλωνά για να ρέσει τα σιτάρι.
και ο Μυρονάς το έκανε αλεύρι. Ο Φούλερης πήρε το αλεύρι και έριξε λίγο νεράκι, λίγο αλατάκι, λίγο οξυδάκι, λίγο λαδάκι και το ζύμωνε και το έκανε ψωμί. Το ψωμί το πήρε η Σουσουράδα να το δώσει στη γιαγιά να της δώσει την ουρά. Και έτσι έγινε! Και η Σουσουράδα πήρε τα μάθημά της και δεν ξαναπήραξε ξένα πράγματα. Σε ζήσαν αυτοί μια χαλά, σε εμείς καλύτερα.